Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Τι πιστεύετε ότι έχετε έρθει, κύριε? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Σε ένα πάρκο στα Πατήσια, νομίζω είναι. Δεν ξέρω. Ένα πάρκο στα Πατήσια. Ναι. Έχετε έρθει στο καλύτερο καλλιτεχνικό πάρκο στα Πατήσια. Τι λες? Και όποιος έχετε εδώ πέρα βγάζει back level με τη μία. Είναι απίστευτο. Απίστευτο. Δεν φταίω εγώ, φταίει το πάρκο. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Χριστένιξ. Σε Λοιπόν, παρακαλώ. σήμερα τι θα κάνουμε? Για πες. Εσύ θα μου το δείξεις σήμερα. Εγώ απλά μπορώ να βγάλω μια άσκηση, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Από εκεί και πέρα εσύ είσαι ο δάσκαλος. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε back lever tutorial γαμώτο. Ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα για το back lever, πώς θα ξεκινήσουμε? Νούμερο 1 άσκηση για ζέσταμα. Είναι και μια εισαγωγή. Skin the cat. Ωραία. Ρήμαξε τη γάτα. Λοιπόν, κάτσε να το Γέννησε. ρημάξω. Καλά είναι τα χέρια δάσκαλο. Λοιπόν, ναι. Ύψος στο άνοιγμα των νόμων. Αντίχειρα πάντα από κάτω από την μπάρα για να είμαστε ασφαλείς, επειδή γυρνάμε πίσω. Και τώρα σπρώχνεις μπροστά την μπάρα, μαζεύεις τα πόδια στο στήθος, ενεργοποιείς χιλιακούς και έρχεσαι πίσω. Ωραία. Ωραίος, τέλεια. Άψε, άσε τα πόδια κάτω, ωραία, αφήσου και από την μπάρα. Σούπερ, τέλεια. Αυτό βγάζει το φόβο για το back lever, γιατί πάρα πολύ φοβούνται στην αρχή. Και χτίζει και μία αλφα δύναμη των νόμων για να αρχίσουμε την άσκηση. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν δύο τρόποι κατ' εμένα για να μάθεις το back lever. Ο πρώτος είναι τα progressions, αλλά επειδή το back lever είναι πολύ beginner, δεν σημαίνει να το βγάλεις με την πρώτη απαραίτητα, αλλά είναι beginner, δεν στρεσάρει πολύ την πρώτη στην ουσία. Οπότε μπορείς να το κάνεις μόνο με αρνητικές στην αρχή. Δηλαδή αρνητική τι είναι? Φτιάχνεις την μπάρα, κάνε ένα spin the cat, αλλά μην γυρίσεις πίσω, θέτω τα πόδια πάνω, γίνε ένα τόξο. Το κεφάλι να είναι εδώ, τα πόδια να είναι εδώ. Πάλι. Ασφαλισμένη στην μπάρα, από κάτω, ωραία, τέλεια. Ωραίο, στέντωσε πόδια πάνω, ωραία, κοίτα κεφάλι κάτω. Ωραία, και τώρα άσε τα πόδια να πέσουνε και όσο πέφτουνε και το κεφάλι να ορθώνει μπροστά. Τέλεια, μείνε. Μπράβο, ωραίος, λίγο πιο κάτω. Εκεί. Αυτό είναι ένα τέλειο back lever. Ωραίος. Άψογα. First try. Καλά πήγε, καλά πήγε. First try, λοιπόν, ωραία. Τέλεια. Πάμε ένα βήμα πίσω της ολοκληρωμένης άσκησης. Είναι. Λοιπόν, άμα δεν σου βγει τώρα με την αρνητική, μπορείς να δοκιμάσεις τα progressions. Ξεκινάμε με το tag. Πώς έκανες το skin the cat? Ωραία. Όταν θα έρθεις πίσω, το βλέμμα σου να είναι μπροστά και τα πόδια σου να έχουν mini tag συσπυρωμένα, δηλαδή προς τα πίσω. Αλλά να μην τα φέρω πάλι κάτω, να τα κρατήσω. Όχι, κράτησε τα σε μια ευθεία. Θα σου πω κι εγώ που είσαι. Άμα έχεις και έναν spotter για back lever, είναι ό,τι καλύτερο γιατί δεν βλέπεις που είσαι. Δεν ξέρεις ακριβώς την ευθεία σου, να το πας εμπειρικά η αλήθεια είναι. Ακριβώς. Και πρέπει να το κάνεις αρκετές φορές να σου πει. Ναι, ακριβώς. Ωραίο, σπρώξε μπροστά την μπάρα. Συσπήρωσε πόδια, μπράβο. Ωραία. Τέλεια. Κατέβα λίγο ακόμα. Εδώ είσαι. Ωραία, κοίτα μπροστά. Μπράβο, τέλεια. Αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι ένα attack back lever. Είναι το πρώτο progression. Αν δεν μπορείς να το κρατήσεις και αυτό, τότε πρέπει να πας να κάνεις βασικές ασκήσεις ώμων και κορμού που θα σου τις δείξω αργότερα. Λοιπόν, θα δείξω το επόμενο progression. Βεβαίως. Λοιπόν, όταν μπορείς να κάνεις πολύ καλά το tag, μετά κάνεις advanced tag. Ανοίγεις λίγο παραπάνω τα πόδια. Μετά πετάς και ένα πόδι μπροστά. One leg. Μετά τα ανοίγεις, straddle και μετά τα κλείνεις. Κατέβα λίγο. Εκεί είσαι. Είδες μέχρι και εγώ που το κάνω, ας πούμε. Δεν μπορώ να το πάω τη γραμμή. Πάντα ένα spotter χρειάζεται δηλαδή. Αυτό είναι και ένα καλό συμπέρασμα. Ένα spotter είναι πάντα ευλογία. Ναι. Και γενικότερα. Δηλαδή, μπορεί να πέσει κάποια στιγμή, να τον έχει δίπλα σου. Άμα είναι η αρχή, Άρα να σε μια κρατάει. διάδοση γυμναστική, ό,τι πρέπει. Πάντα τι πρέπει. Okay. Και ένα άλλο τώρα τρόπο, άμα έχει έναν spotter, πες πάλι στο back lever. Όταν θα το κάνει και αρχίσει να πέφτει, αυτό το έχω δει που το κάνουν στενόργανοι. Αν θα βάλεις το χέρι σου που είναι το όριο. Ναι, αλλά θα σε βάλω, όχι, βασικά θα στο βάλω εδώ πέρα που είναι το κέντρο βάρου σου. Αυτό εδώ ουσιαστικά σηκώνει. Και θα σε κρατήσω εγώ λιγάκι.
για progression τώρα λέω. Και για progression, αλλά μπορεί εσύ να έχεις κάνει 10 back lever, να μην μπορείς άλλο, να θέλεις να κάνεις κι άλλο. Οπότε σε κρατάω και το κάνεις λίγο πιο εύκολα. Αυτό γίνεται και με λάστιχο εδώ μεταξύ. Επίσης, έχω ακούσει κιόλας ότι όσο ανοιχτά και κλειστά έχει τα χέρια, παίζει ρόλο και η δυσκολία του back lever. Σωστά, αυτό το ξέρω. Ναι. Άμα έχεις κλειστά τα χέρια, το οποίο εντάξει είναι σχεδόν απαραίτητο στην αρχή, όταν θα γυρίσεις γίνεται αυτό το πράγμα και κρατάς και το σώμα σου στην ουσία. Οπότε είναι πάρα πολύ πιο εύκολο. Και χτίζεις τη συνήθεια και μετά τα ανοίγεις. Νομίζεις δηλαδή ότι κλέβεις. Λοιπόν, άρα πάμε για αρνητική. Ωραία, κοίτασε πάνω, μπράβο, κοίτα κάτω. Ωραίο. Έχεις να πέσεις αυτό. Ωραίο, πέσε. Αλλά έχεις πάρα πολύ, δεν σε κρατάω καθόλου. Άσε με λίγο για να Ωραίο. Τέλεια. Και αυτός είναι άλλος ένας τρόπος για να μάθεις τον back lever. Ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρα από το κανονικό back lever μπορείς να παίξεις και με τα variations, όπως αυτό που βλέπεις που κάνω εγώ τώρα, που έχω γυρίσει τα χέρια σε chin up και έχω μπει στο back lever. Όπως είπαμε, η χρυσή άσκηση για το back lever είναι το skin the cat, οπότε κάνε όσα περισσότερα μπορείς. 10 με 15 δηλαδή τη μέρα, άμα δεν έχεις τη δύναμη ακόμα να κάνεις το back lever, είναι μια χαρά. Η δεύτερη χρυσή άσκηση είναι τα negatives. Πηγαίνεις πάνω και σιγά σιγά πέφτεις κάτω. Καλό είναι να έχεις ένα βίντεο ή έναν spotter να σε κοιτάει ότι το κάνεις σωστά. Θυμήσου ότι στο negative πάντα κάνουμε την άσκηση η οποία είναι μετά από αυτή που μπορούμε να κρατήσουμε.